Οι φίλαθλοι της Νίκης έχουν φτιάξει μια φανταστική ατμόσφαιρα, όπως βλέπετε, απέναντι, με καπνογόνα, κόρνες μέσα σε εντυπωσιακή ποδοσφαιρική ατμόσφαιρα. Θα ξεκινήσει από ό,τι φαίνεται το μεγάλο ντερμπι και με δύο ομάδες να κατευθύνονται στο κέντρο του γηπέδου για να χαιρετήσουν τον κόσμο. Η ομάδα ιδρύθηκε το 1966. Ο ιδρυτής τότε που ξεκίνησε όλο αυτό το όνειρο για τις αγκαθιώτες του παιδί μου ήταν ο κύριος Γιώργος, ο δάσκαλος τότε του χωριού. Αυτός ήταν που ξεκίνησε την ομάδα με κάποια άτομα ακόμη από εδώ. Την ομάδα την είχε ιδρύσει ο Πλατιόπουλος, ο Αντώης, ο δάσκαλος ο Γιώργος, ο Λιακόπουλος, ο Αντώης. Το γήπεδο τότε ήταν στα λεγόμενα τσαΐρια της Αγκαθιάς τώρα. Συνήθως η προετοιμασία στην Νίκη Αγκαθιάς ξεκινούσε 1 Αυγούστου. Οι προπονήσεις για μας ήταν πάρα πολύ ευχάριστες. Πηγαίναμε πρωί, μεσημέρι και βράδυ με τους προπονήσεις. Όλα τα παιδιά γνωριζόμασταν. Διοίκηση τότε τον Ματσούκα τον Αριστίδη, προπονητή είχαμε τον Παπανότα τον Νίκο. Πάντα η ομάδα μας έδινε τον απαραίτητο ορυχισμό, παπούτσια, φόρμες, αντιανημικά. Η ομάδα ξεκίνησε σχεδόν μια παρέα. Ο κόσμος εδώ στην Αγκαθιά και γενικά γύρω το Ρουμπλού και εδώ πέρα ήταν παθιασμένοι. Όχι μόνο τα αγαπούσαν. Στο μοναστήρι που λέμε εδώ εμείς στο χωριό, το είχαμε φάει με το κουτάλι. Τρέχαμε ώρες ατελείωτες. Μια οικογένεια ήμασταν, γιατί ήμασταν κάθε μέρα μαζί, κάθε μέρα ήμασταν στο γήπεδο. Δεν υπήρχε μέρα που να μην είμαστε μαζί. Ένας σύλλογος, ένας ποδοσφαιρικός σύλλογος, ο οποίος ανέβαινε συνέχεια κατηγορίες. Ποιος μπορεί να ξεχάσει αυτό τον περιβόητο αγώνα με την Άουσα? Μιλάμε τώρα για πάνω από 4.000 κόσμου σε ερασιτεχνικό πρωτάθλημα. Η Νίκη Αγκαθιάς είχε φτάσει 3 φορές. Βγήκε η κατηγορία από την Α τοπικό, πήγαμε Δέλτα Εθνική. Τότε υπήρχε Δέλτα Εθνική. Είχαμε κοντά τον κόσμο, το χωριό, οικονομικά όσο μπορούσε ο καθένας να προσφέρει. Και πήραμε και το κύπελλο μέσα στη Βέρεια. Η ομάδα της Αγκαθιάς στάθηκε σε πόλεις μεγαθύρια για το ποδόσφαιρο και το είχε απλά ανταπεξήλθε. Πρωταγωνιστούσαμε κιόλας τότε. Είχαν τις φασαρίες τους, αλλά κερδίσαν. Ματωμένοι φύγανε, αλλά το αποτέλεσμα το φέραν στο χωριό. Η Αγκαθιά έφτασε και μέχρι και τον ημιτελικό κυπέλλου ερασιτεχνών Ελλάδος. 3 ομάδες. Δηλαδή αν υπήρχαν 2-3 ομάδες καλές, δυνατές, ήταν μέσα η Αγκαθιά. Πάντα πρωταγωνιστούσε. Φτάσαμε και η ομάδα να παίζει γάμα εθνική, με ομάδες όπως η Βέρεια. Τότε ήταν πιο δυνατό το ποδόσφαιρο. Είχε δύναμη και τέχνη. Τώρα είναι τέχνη. Τώρα δεν βλέπεις δύναμη. Για να φτάσεις στο αποτέλεσμα που πρέπει να ιδρώσεις.